Έσβησε. Ξεκινάω, όλα, γράφει. Ναι, ναι, έσβησε το τέτοιο. Έσβησε. Πάλε μπρος, μαλάκα. On. Όχι, εκεί. Το σιγοζάκι. Εδώ το βάλεις εδώ για να ανάψεις τα φώτα. Του σβήσε. Ούτε βρήκε την άπιστα. Πιο πάνω! Προσοχή στη στροφή, γιατί αυτή του πάρει, έτσι. Πάει ο κουβαλά. Θα πάρω κοντά τέτοια, Πανιπιός. Εντάξει, γιατί άμα κάτσουμε, θα κάτσουμε τη μέρα. Άρα κομμάτο να πούμε, βγήκε καλό. Γαμάτ, τι δεν σου λέω. Δεν με να έχεις πέσει και καλή μέρα. Γαμάτ. Α, πάω τώρα, πάω για δουλειά.